Πού το πάνε το μοσχάρι, να το. Ελάτε όλοι. Ωραία, δεν έχω ούτε γαμίσου. Με ότο τακπούστη, ξεφτύλα. Απλά φύγει, απλά φύγει. Απλά πλή. Πάρ' το kill, πάρ' το kill. Για ποιο είναι μια κοινή βγάλτη. Αυτός χοντρός τι πήρε, μοσχάρι. Μπάρον ξεκινήστε. Ξεκινήστε Μπάρον, πάμε. Μοσχάρι. Ξεκινήστε το. Όχι, και τόσο Φίλε πριν τον Νίκο μόνο ρε, θα πεθάνει. Ξεκινήστε το. Είμαστε δυο αυτοί. Τα τάγκς, τα τάγκς, είστε μαλάκες. Ελάτε, πάμε. Πάμε. Όλοι report, τώρα μαλάκα. Ρε μαλάκες, άμα σας λέω ξεκινήστε το, εννοώ πριν έρθω και τώρα έχω έρθει και τώρα το ξεκινήσαμε. Έβαλα λίγα words να βλέπουμε. Χωρίς πολλά, να μην ξαναπαίξεις. Α, καλά, ναι. Ναι, είμαστε σίγουροι. Μπρο, σπάνε το ένα word και... Εντάξει, οκ, σπάζανε το ένα word, έχουμε άλλα δύο. Όχι! Oh man. Μαλάκα, οι μπρος θα το πάρουν για να το χάσουνε ρε. Ρε, γι' αυτό σας έλεγα ξεκινήστε τώρα, μαλακά, γιατί με περιμένατε. Εσύ φταίς. Εγώ φταίω. Είστε μαλάκες. Ναι. Αυγό φταίω ρε μαλάκα. Αυγό φέτα ρε Τι μαλάκα. αυγό ρε. Θα φυσ... Α, να γιατί με έκανε εκεί. Όπως φυστικών ανάπηρους. Μπρο, Αυτό πολύ specific. Καλά, κάτσε αυτό. μπροφιστικόνι ανάπηρους ρε μαλάκα, δεν γίνεται. Μπρο, Ρόντα. έχεις να λέτε ότι- έλα ρε. Τα χώσω 342 αυγά στον κόλο σου. Δεν θα χωράνε. Ναι, το limit είναι, ξέρω ότι είναι 523.